πάρει κανείς τηλέφωνο ή γράφει αυτό κανονικά? Γράφει. Και θα πω. Πάρε τα χνάρια που αφήσαν τα μαύρα δάκρυα μου και έλα απόψε να με βρεις εκεί στην ερημιά μου. Βήμα, βήμα, δάκρυ, δάκρυ, θα με βρεις σε κάποια άκρη να κλαίω για σένα, αγάπη μου, που τώρα ζεις μακριά μου. Δάκρυζουν μάτια και καρδιές όταν αναστενάζω και από τα στήθια μου βγαίνουν φωτιές για σένα όταν σπαράζω. Πάρε τα χνάρια να με βρεις και σώσε με αφού μπορείς. Έλα και πάρε μ' από εδώ, έχει νυχτώσει και φοβάμαι, δεν το έχω πια για μυστικό, ότι για σένα δεν κοιμάμαι, ότι για σένα δεν κοιμάμαι. Τι ώρα που περνάμε, στην Πτολεμαΐδα. Αυτά είναι τα ωραία. Τέλεια. Αντιλαλούν οι ρε ματιές όταν αναστενάζω και από τα στήθια μου βγαίνουν φωτιές για σένα όταν σπαράζω. Πάρε τα χνάρια να με βρεις και σώσε με αφού μπορείς.